Υπάρχει μία μεγάλη θεραπεία. Ο άνθρωπος κρίνεται από την ψυχή του, από τον Θεό, από τον λογικό άνθρωπο μόνο με επίπεδο αγάπης. Και όλοι οι άνθρωποι αγαπούν. Ξεκινάμε να αγαπάμε όπως ξέρουμε, όπως μπορούμε, όσο μπορούμε. Όταν τελειοποιούμαστε ή όταν ο Θεός μας τελειοποιήσει ή όταν οι άνθρωποι μας οδηγήσουν στον καλύτερο εαυτό μας, όπως και να γίνει η τελειότητα, υπάρχει κάτι σπουδαίο. Πάλι θα αγαπάμε όπως μπορούμε, όσο ξέρουμε. Η διαφορά ποια είναι? Ότι εκεί είναι συνειδητοποιημένη και με επίγνωση, δεν είναι λογική. Δεν οδηγώ τον άνθρωπο σε ένα λογικό νου, αλλά σε ένα νου όριμο στην αγάπη. Δεν οδηγώ τον άνθρωπο σε μια ζωή ασκητική, μόνο, αλλά σε μια ζωή που η πράξη της ζωής είναι άσκηση της αγάπης, είναι εφαρμογή της αγάπης. Γιατί? Τίποτα δεν δικαιώνει την αγάπη. Τίποτα δεν σε ολοκληρώνει αν δεν έχεις αγάπη. Τίποτα. Γι' αυτό υμνούμε την αγάπη. Γι' αυτό διδασκόμαστε την αγάπη. Τίποτε δεν μπορεί να σε οδηγήσει στον τέλειο άνθρωπο αν δεν έχεις αγάπη. Κανένας νους. Υπάρχουν άνθρωποι με πολύ ισχυρό νου. Υπάρχουν άνθρωποι με τρομερές γνώσεις. Υπάρχουν άνθρωποι με μεγάλες και σπουδαίες θέσεις. Αλλά τι δεν έχουν? Νου όριμο στην αγάπη. Μπορεί να έχει χιλιάδες γνώσεις, όπως έχει ένα κομπιούτερ, αλλά δεν έχει αγάπη. Δεν ξέρει τι είναι αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να το υπολογίσει. Κάποτε πάλευαν δύο μεγάλοι εχθροί στην άκρη ενός γκρεμού. Και ο ένας νίκησε και ο άλλος έπεσε στα βράχια. Και όπως έπεσε, εκκρεμότανε, θα σκοτωθεί βέβαια. Αυτός που νίκησε έσκυψε στον γκρεμό μέσα και τον σήκωσε, τον έβγαλε έξω. Αυτό είναι η αγάπη. Αυτό είναι ο άνδρας. Αυτό είναι η κυριαρχία του ανθρώπου πάνω στο ζωικό εαυτό του. Αυτό είναι το μεγαλείο του ανθρώπου. Τώρα αυτός που σώθηκε τον έσπρωξε και τον σκότωσε. Αυτό είναι το κτήνος. Αυτό είναι η μικρότητα. Αυτό είναι ο άνθρωπος που είναι πολύ ταλαιπωρημένος στην καρδιά του. Που μία κυριαρχεί η αγάπη, μία το μίσος. Μία κυριαρχεί το συναίσθημα, μία η φαντασία. Άρα δηλαδή, και θα μπορούσαμε να πούμε και πρακτικά, δηλαδή η απάντηση εδώ για τις σχέσεις είναι αφού δηλαδή αποκτήσουν, στραφούν προς την πνευματική αρετή και αφού αποκτήσουν σωστό ύψος σαν άντρες και σαν γυναίκες, τότε θα μπορούν να βιώνουν και σωστά τις σχέσεις τους. Τότε θα μπορούν να... Όταν φτάσεις εκεί θα ζήσεις ένα μεγάλο δώρο που τώρα θα σου πω. Και θα το πω μαζί με σένα, στην αγαπημένη μας φίλη Ειρήνη, θα το πω και στον κόσμο μας. Και είναι μία γνώση χρήσιμη για την επιστήμη, χρήσιμη για τους ανθρώπους που αναζητούν τα βαθύτερα μυστικά του ανθρώπινου είναι. Στην εποχή μας οι άνθρωποι βιώνουν μία φωνική έλλειψη πραγματικής επικοινωνίας. Σήμερα οι άνθρωποι στην εποχή μας βιώνουν μία φωνική έλλειψη επικοινωνίας. Έχουμε μεγάλα μέσα για να επικοινωνούμε, αλλά δεν επικοινωνούμε με εμάς, με το δίπλα από εμάς. Επικοινωνούμε, αλλά στην επιφάνεια, επιδερμικά. Επικοινωνούμε με τις πίστες μας, με τις ιδέες μας, με τα θελήματά μας. Επικοινωνούμε πόσο? Τόσο όσο είναι η δική μας αλήθεια. Συζητάμε, επικοινωνούμε με τον συνάνθρωπο. Τόσο όσο για να του περάσουμε αυτά που θέλουμε. Επικοινωνούμε, αλλά δεν κοινωνούμε την επικοινωνία. Αυτό είναι το μεγάλο δώρο που θα σου κάνω απόψε. Ανάμεσα στα δύο φύλλα, ανάμεσα στα κράτη, ανάμεσα στους ανθρώπους, ανάμεσα σε όλες τις ανθρώπινες σχέσεις, στην εποχή μας επικρατεί η έλλειψη της ανθρώπινης σχέσης. Αυτή η φωνική έλλειψη. Κοίτα τι κάνει τώρα. Αφού υπάρχει έλλειψη, ο άνθρωπος πια τραυματίζεται. Δεν μπορεί να βρει τον εαυτό του. Δεν μπορεί να βρει τον συνανθρωπό του. Δεν μπορεί να επικοινωνήσει. Έρχεται τώρα μια μεγάλη ανάγκη. Έχουμε ανάγκη πολλά ψυχοφάρμακα. Έχουμε ανάγκη πολλούς ψυχαναλυτές.
οι οποίοι πάσχουν κι αυτοί. Έχουμε ανάγκη πολλούς θρησκευτικούς θεραπευτές, οι οποίοι κι αυτοί δεν τελειοποιήθηκαν, δεν θέωσαν. Έχουμε ανάγκη, μεγάλες ανάγκες. Ποιους? Αφού δεν έχουμε ανθρώπινη σχέση και κοινωνία με εμάς και με τα γύρω από εμάς, βαθιά. Έχουμε ανάγκη τους διαφωτιστές, που όμως ξέρουμε κι εμείς οι ίδιοι δεν έχει φωτισμένο είναι. Έχει ένα νου που έχει πάρει πολλές πληροφορίες, έχει γίνει ένα σπουδαίο κασετόφωνο που μεταφέρει και λέει τι είπε ο Αδάμ, τι είπε η βίβλος, τι είπε το Κοράνι, τι είπε ο φιλόσοφος ο τάδε, τι είπε ο Άγγλος ο τάδε, τι είπε ο Παναγόπλος, τι είπε ο τάδε γέροντας στο Άγιο Όρος. Και καλά που τα λέει. Αλλά δεν κοινωνεί. Δεν επικοινωνεί. Και όσο θα προχωρήσουμε στα επόμενα χρόνια, δεν είναι προφητεία αυτό, είναι μαθηματική ακρίβεια, θα γίνουν οι ανθρώπινες σχέσεις τόσο πολύ μακρινές που η παραλογία θα είναι το γνώρισμα των ανθρώπων πια. Γιατί δεν θα μπορούν να επικοινωνήσουν πια καθόλου λογικά, όπως και σήμερα. Μέσα από ανάγκες, από νόμους, από συστήματα επικοινωνούμε κατά ανάγκη. Χάσαμε την ιερή επαφή μας με εμάς και με τα γύρω από εμάς. Θα προχωρήσω και λίγο πιο βαθιά. Ένα σπουδαίο δώρο. Πολλοί επιστήμονες και πολλοί αναζητητές του ανθρώπινου είναι από όλες τις πλευρές, θρησκευτικές, κοινωνικές, φιλοσοφικές, ιδεολογικές, ανθρωπολογικές, ψυχολογικές, λένε ότι αυτή η ανάγκη για επικοινωνία του ανθρώπου με τον άνθρωπο, με την καρδιά του, με το Θεό, με το σύμπαν, με το νόημα της ζωής, λένε ότι είναι μια ρομαντική ανάγκη. Λένε ότι είναι είσαι λίγο φαντασμένος, ας πούμε, δεν είσαι μέσα στον κόσμο, δεν γνωρίζεις τι γίνεται στο παρόν της ζωής, στην ιστορία της ζωής, είσαι ρομαντικός και φιλοσοφίες, να βρεις κάτι πιο βαθύτερο, ένα τέλειο κόσμο, ένα τέλειο άνθρωπο, ένα τέλειο όν. Αυτά λένε. Ξέρεις γιατί τα λένε? Δεν έχουν κατανοήσει σωστά τον άνθρωπο. Όλο τον άνθρωπο που μελετάνε οι επιστήμονες και όλοι αυτοί είναι ο άνθρωπος που έχει πέσει, ο πτωτικός άνθρωπος που δεν έχει ανέβει ακόμα στο ύψος της οντολογικής ύπαρξης που είναι φως, που είναι ζωή, που ο λόγος του είναι υψηλός. Λένε ότι είναι μια ρομαντική νοσταλγία. Το άκουσα πρόσφατα αυτό και λίγο ηρωνικό. Αυτή η ανάγκη για επικοινωνία είναι μια ρομαντική σαχλαμάρα, μια ρομαντική ανάγκη, μια ρομαντική κάποιων χαμένων ποιητών που έχουν χαθεί μέσα στα ποίηματά τους και δεν επικοινωνούν με την πραγματικότητα της ζωής. Στο λέω διαφορετικά, όπως λέει ο απλός κόσμος, είσαι ευαίσθητος, δεν έχεις βρει το δρόμο σου. Τι είναι όμως η ανάγκη για πραγματική επικοινωνία στον άνθρωπο? Είναι μία βαθιά, θεληματική και θεμελιακή ανάγκη της ανθρώπινης ύπαρξης, της ανθρώπινης ψυχής. Ισόβαθμη με την ανάγκη της επιβίωσης. Γι' αυτό κανένας άνθρωπος, όσο ζει μέσα στο νόμο του σώματος, μέσα στο νου του κοσμικού ανθρώπου, δεν μπορεί να κατανοήσει το μεγαλείο της επικοινωνίας, αφού είναι ακόμα ζωικός, αφού είναι ακόμα χονδροκομμένος άνθρωπος, αφού είναι ταλέπορο πλάσμα. Τι να καταλάβει τώρα τις ανάγκες σου? Τι να καταλάβει τώρα? Ότι πρέπει να γίνει η ζωή του η ευτυχία σου? Τι να καταλάβει τώρα? Ότι η γυναίκα που αγκαλιάζει και του δίνεται, ότι είναι τέλειο δώρο του ουρανού και του Θεού? Τι να καταλάβει? Για πετσί θα τη δει, για σάρκα θα τη δει, για τίποτα θα τη δει, ή μπορεί να τη δει σήμερα με αγάπη και αύριο με μια ψυχρότητα. Ένα τίποτα. Πάλι θα σου πω, η ανάγκη για πραγματική επικοινωνία είναι μια θεμελιώδη ανάγκη της ανθρώπινης ύπαρξης που πηγή της έχει την πνευματική ισορροπία του ανθρώπου. Έχει να κάνει με είναι ισόβαθμη, ό,τι είναι για την επιβίωση του σώματος
είναι αυτή η ανάγκη για επικοινωνία, η επιβίωση της πνευματικής ύπαρξης του ανθρώπου. Αν δεν επικοινωνείς με τον εαυτό σου, αν δεν επικοινωνείς με τον συνάνθρωπό σου, αν δεν επικοινωνείς με τη δυσκολία της ζωής, το παρόν της ζωής, είσαι ένας αποτυχημένος άνθρωπος. Μπορείς να κάνεις διαπολιτικός, είναι πολύ σπουδαίο πράγμα, θα πας πολύ μπροστά. Βγάλε λίγο εγώ και θα πας πολύ μπροστά. Μπορείς να γίνεις ό,τι θέλεις, είναι εύκολο. Μαθαίνεις πολλές γνώσεις και βγαίνεις εκεί και λες γνώσεις. Είναι καλό. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και δικές μου γνώσεις. Δεν τίθεται το θέμα. Διαβάζεις το βιβλίο 10-20 φορές, μαθαίνεις να χρησιμοποιείς τις δυνάμεις καλά, τις χρησιμοποιείς εγωπαθητικά, τις χρησιμοποιείς εγωιστικά, δεν διαφωτίζεις την καρδιά του ανθρώπου, για σένα η θυσία υπέρ του ανθρώπου θα είναι μια βλακεία. Για σένα που δεν ενδιαφέρεσαι, όχι για σένα, για τον κάθε άνθρωπο που δεν θα ενδιαφέρεται για να πετύχει την πνευματική επικοινωνία. Την οντολογική επικοινωνία. Τον άνθρωπο, βρε παιδιά. Τον άνθρωπο ξεχάσαμε. Σήμερα τα μεγαλύτερα μυαλά του κόσμου μετράνε τον άνθρωπο με νούμερα. Μετράνε τον άνθρωπο σαν κρέας. Είναι σκληρό αυτό που λέω. Είναι σκληρό, αλλά είναι πραγματικό. Και μπορώ να δείξω και να αποδείξω ότι η ίδια η ιστορία και η ίδια η πραγματικότητα της ζωής που ζούμε σήμερα φανερώνει ότι ο ανθρώπινος πληθυσμός, ο πολύς, είναι όντα κατώτερα, όντα αγέννητα. Γιατί έμειναν αγέννητα? Για ποια γνώση? Για ποια ιερότητα γνώσης? Η γνώση των ανθρώπων οδηγεί τους ανθρώπους να είναι σκληροτράχυλοι και εγωιστές. Να είναι εφευρέτες του πολέμου. Να είναι οι πρώτοι αρνητές της ανθρώπινης επικοινωνίας, που είναι η πνευματική σου επιβίωση. Πέθανες και ακόμα μου λες τι θα κάνω? Πέθανες, έχεις πεθάνει. Για ποια σχέση να σου πω? Τη σχέση ανδρός και γυναικός? Εδώ έχασε τη σχέση την ιερή με σένα. Έκλεισες τις πόρτες που θα σε οδηγήσουν στο πνευματικό μεγαλείο της ψυχής. Έχασες, άνθρωπε. Ο κάθε άνθρωπος που δεν έχει επικοινωνία, πνευματική επικοινωνία, οντολογική επικοινωνία με τον άνθρωπο γύρω του, είναι επιφάνεια, είναι ρηχός, είναι μηδέν. Είναι ένα δέντρο σάπιο. Είναι ένα πλάσμα ταλέπορο που μπορεί να έχει μεγάλα όπλα και να πυροβολεί και να σπάει κεφάλια. Να φτιάχνει ταινίες καταστροφής. Ας φτιάξει όσες θέλει. Δικαίωμά του. Άλλο λέω. Έκλεισε τις πόρτες, δεν γνωρίζει τον πνευματικό άνθρωπο, δεν έχει επικοινωνία με τον εαυτό, με τη ζωή, με το σύμπαν. Δεν γνωρίζει το θαύμα το ανθρώπινο. Αναλύει τον άνθρωπο μόνο στη βιολογική του βάση. Πόσο θα φας, τι χημεία θα κάνει το σώμα σου και τι κόπρανο θα βγάλεις. Αυτό είναι όλος ο άνθρωπος. Η ζωική κατάσταση του ανθρώπου αποδεικνύει τον άνθρωπο ζώο. Η ζωική κατάσταση του ανθρώπου, η βιολογική κατάσταση του ανθρώπου εξισορροπεί την πνευματική επικοινωνία της ανθρώπινης ψυχής, του ανθρώπινου νου. Υπάρχει κάτι ωραιότερο από ένα νου που έχει τέλεια αγάπη μέσα του? Υπάρχει κάτι ωραιότερο από μια καρδιά που έχει βρει το δρόμο της και είναι πηγή ευτυχίας για τον άνθρωπο? Υπάρχει κάτι καλύτερο? Γιατί δεν διδάσκουν στα πανεπιστήμια την αγάπη? Γιατί δεν διδάσκουν στα ανθρώπινα κολέγια και παγκόσμια την αγάπη? Γιατί δεν την εφαρμόζουν? Εάν οι άνθρωποι δεν αποκτήσουν επικοινωνία οντολογική, είναι χαμένοι. Η ανθρωπότητα αυτή δεν θα εξελιχθεί. Και ο άνθρωπος αυτός, η ιστορία το μαρτυράει, που ζει μέσα στον κοσμικό άνθρωπο, ό,τι και αν κάνει, όσα και αν κάνει, θα παραμείνει εκεί. Θα φαίνεται ότι προοδεύει, θα φαίνεται ότι εξελίσσεται και θα αποδεικνύεται ένα βήμα πίσω. Ένα βήμα πίσω. Θα χάνει περισσότερο κοινωνία και επαφή. Και θα έχει ανάγκη τους πολέμους, να βλέπει το κακό να γεννιέται από τον ίδιο τον άνθρωπο και μετά θα έρχεται το δάκρυ και θα λέει κάναμε τόσους πολέμους και κάναμε τόση καταστροφή, ποτίσαμε τη γη με αίματα, πληγώσαμε τις ψυχές των παιδιών μας, χάσαμε την ευλογία της ζωής και ζήσαμε σαν άγρια πλάσματα. Σε μια κατάσταση πολύ ζωική. Όχι απλή ζωική. Σε μια κατάσταση που δεν έχουμε ούτε μία στο τρισεκατομμύριο την ευκαιρία, σαν να παίζουμε ένα μεγάλο λαχείο, να γεννηθούμε κι εμείς σαν ανθρώπινα πλάσματα.